εργασιακά είναι δύσκολο ένα νέο άτομο να δουλεύει μες στην έρευνα, γιατί η δουλειά στην έρευνα είναι πραγματική εργασία και πολλές φορές περιστασιακή και την υποτιμάμε. Αλλά εκεί πέρα κυριαρχούν οι επισφαλείς συνθήκες εργασίας, μετά το να δουλεύουν με μπλοκάκι, χωρίς κανένα δικαίωμα, ή σε κάποια ερευνητικά κέντρα με κάποιες συμβάσεις της λεγόμενης ιδόχ ιδιωτικού δικαίου ορισμένου χρόνου που μπορεί να είναι δίμηνης διάρκειας, να δουλεύουν σε ένα τρελά ανταγωνιστικό περιβάλλον, γιατί για να φανεί η έρευνα ότι είναι ποιοτική θα πρέπει συνεχώς να δημοσιεύουν, πράγμα πάρα πολύ ψυχοφθόρο, να κυνηγάνε συνεχώς χρηματοδοτήσεις, που σημαίνει ότι το 13ωρο που συζητάμε τώρα στην έρευνα, στους εργαζόμενους στην έρευνα, είναι εδώ και πάρα πολύ καιρό κανονικότητα. Και αυτή η χρηματοδότηση που θα κυνηγάνε τους λέει και κάτι άλλο. Ότι δεν έχει σημασία το τι θες εσύ να ερευνήσεις. Σημασία έχει το τι πουλάει στην αγορά. Και έτσι στην ουσία αποσυνδέει τον εργαζόμενο και την εργαζόμενη στην έρευνα από την έρευνά του. Γιατί του λέει ότι η χαρά που είχες για μια σκέψη που μπορεί να έχει έρθει από επιστημονική περιέργεια δεν μπορεί να γίνει. Και η δημιουργική διαδικασία του να την ερευνήσεις μας είναι άχρηστη. Και αυτό νομίζω ότι αποτελεί μια μικρογραφία του τι συμβαίνει συνολικά στα εργασιακά, για να περάσω και λίγο σε αυτό το κομμάτι, συνολικά στα εργασιακά στην Ελλάδα. Γιατί η αγορά είναι αυτή που πολλές φορές μπορεί να καθορίζει τις δουλειές. Και σε μια οικονομία στην οποία κυριαρχεί η παραγωγή και το κέρδος, τότε η εργασία γίνεται επισφαλής και πιεστική. Και γι' αυτό βλέπουμε τους νέους να αλλάζουν 3 δουλειές του χρόνου για να μπορούν να τα βγάλουν πέρα. Γι' αυτό βλέπουμε το 13ωρο, γι' αυτό βλέπουμε στα άτομα στην εστίαση, για παράδειγμα, να δουλεύουν όλη μέρα χωρίς κανένα δικαίωμα. Γι' αυτό βλέπουμε ανθρώπους που δεν μπορούν να χτίσουν μια σταθερή ποιοτική ζωή, γιατί για το υπάρχον μοντέλο η σταθερότητα δεν είναι συγκριτικό πλεονέκτημα. Και γι' αυτό που λέμε εμείς στο κείμενο, ότι η ελάχιστη βάση συζήτησης είναι η αριστερά να ζητάει συλλογικές συμβάσεις εργασίας με πλήρη δικαιώματα και κυρίως να ζητάει μείωση του χρόνου δουλειάς. Γιατί για ένας άνθρωπος, για να έχει ποιοτική ζωή και να είναι χαρούμενος, θα πρέπει να δουλεύει λίγο. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Σε μένα έπεσε πλήρως στις δύσκολες κουβέντες της κακής, της οικονομίας και θεμάτων που άπτονται γύρω από την οικονομία. Αν και λίγο πολύ όλη η κουβέντα, καλός κακός για μένα, πάει γύρω από την οικονομία. Είτε μιλήσαμε για εργασιακά, είτε μιλήσαμε για έρευνα, όλα ξεκινάνε και επιστρέφουν εκεί. Οικονομικά είναι μια πολύ δύσκολη κατάσταση, νομίζω το ζούμε όλοι. Δεν μπορούμε να πάρουμε ανάσα, ειδικά τώρα στις ηλικίες δικές μας, μισθή πείνας, στην καλύτερη, λίγο καλύτερα κάποιοι και πρακτικά μισθοί που δεν σου επιτρέπουν να κάνεις ένα πιο μακροπρόθεσμο σχεδιασμό πέρα το εξαμήνου γιατί θα κάνεις με τη ζωή σου. Και πολύ λέω, ναι, αυτή είναι η αλήθεια. Τώρα πάνω σε αυτά που συζητάμε, δεν μπορεί να ξεκινήσει κουβέντα για την οικονομία χωρίς να μιλήσουμε για το φορολογικό σύστημα. Ένα φορολογικό σύστημα που αρχικά πολύ άδικο, έτσι όπως είναι τώρα κατανεμημένη φορολογία, με flat φόρους, όχι κλιματική φορολογία. Ένα γενικά άδικο σύστημα, ειδικά για τα κατώτερα στρώματα. Σε ένα σύστημα που πρέπει να γίνουν παρεμβάσεις, πρέπει να γίνει φορολόγηση του πλούτου. Βλέπουμε τώρα το θέμα των αγροτών που έχει προκύψει. Γενικά ζούμε σε μια χώρα, δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει, που παραγωγικά έχουμε μια βαριά βιομηχανία, πολύ κακός όρος, τον τουρισμό. Εγώ και σαν οικονομολόγος δεν γνωρίζω πολλές οικονομίες που μπορούν να στηριχθούν μόνο στην τριτογενή, χωρίς μεταποιητικό τομέα, χωρίς πρωτογενή τομέα. Και είναι νομίζω κάτι ειδικά που χρειάζεται παρέμβαση, άμεση παρέμβαση. Δηλαδή, πέρα από το πλαίσιο το οποίο συζητάμε, οποιαδήποτε κυβέρνηση θέλει να κάνει κάτι για την πρόοδο της χώρας, νομίζω εξυπακούεται το ότι πρέπει να γίνει ειδικά ανασυγκρότηση του πρωτογενή τομέα, του παραγωγικού τομέα της χώρας και σε δεύτερο χρόνο του δευτερογενή. Πρέπει να είναι άργα. Ναι, δηλαδή η ουσία δεν είναι να τα πούμε όλα εμείς, η ουσία είναι να γίνει διάλογος όπως είπαμε και στην αρχή, δηλαδή η σύντροφη συντρόφιση. Θέλει κάποιος κάποια να κάνει την αρχή να σπάσει ο πάγος, να χαράξει τον δρόμο. Ναι, έχουμε προγραμματίσει τον Ταρτανιάν που είπα, τον Τσιδάκη, τον Νίκο. Κύριε Ταρτανιάν. Κύριε Ταρτανιάν, περάστε παρακαλώ, χωρίς το ξύφος, αλλά πάρτε το μικρόφωνο, να εισάγετε αυτό που θεωρούμε ο κεντρικός πυρήνας της συζήτησης. Θέλω να θυμίσω για αυτούς που κάθονται κάτω ότι εδώ έχουν καρέκλες, έτσι.
Και μπορείτε, αν θέλετε, να έρθετε πιο κοντά. Έλα, πώς. Ωραία, λοιπόν, εμένα ο ρόλος μου δεν είναι για να κάθομαι, δεν είναι για να μιλάω. Κοιτάξτε. Στο λάπτοπ. Δεν πειράζει τώρα, αυτά δεν είναι για το λάπτοπ, είναι για τον κόσμο εδώ. Λοιπόν, εμένα ο δικός μου ρόλος, όπως τον απένιμαν οι δημογέροντες, είναι του κονφερανσιέ. Ο δικός μου ρόλος είναι να πάρω το μικρόφωνο και να το δώσω σε εσάς. Δεν νομίζω ότι υπάρχει καμία άλλο περιθώριο. Τα είπανε πολύ καλά και ο Μιχάλης Προδαλάκης και τα παιδιά εδώ. Είναι πάρα πολλά και είναι και πάρα πολλά αυτά τα γραμμένα στα κείμενα. Αλλά επειδή εμείς ως αριστεροί και μάλιστα ως βραχμάνοι αριστεροί, μορφωμένοι, υπερεγκεφαλικοί, υπεραναλυτές, δεν έχουμε μάθει να ακούμε, νομίζω ότι εδώ που έχει φτάσει τώρα το πράγμα στο μη περαιτέρω, πρέπει να μάθουμε να ακούμε και να μάθουμε να μιλάμε χωρίς να παπαγαλίζουμε όλα όσα μάθαμε τα περασμένες πολλές δεκαετίες. Μας έφεραν σε αυτό το σημείο να μαζευόμαστε σαν κρυφό σχολείο πια για να μιλήσουμε. Λοιπόν, ας μιλήσουμε. Αυτό το οποίο εγώ θα ήθελα προσωπικά είναι όχι μόνο να ακούσω τους ανθρώπους τους οποίους τους γνωρίζω και τους εκτιμώ και μου έδωσαν μεγάλη χαρά που είναι εδώ, αλλά να ακούσω και μερικούς ανθρώπους που δεν τους γνωρίζω και μου έδωσαν ακόμη μεγαλύτερη χαρά που είναι εδώ. Αλλά επειδή δεν μπορώ να ξεκινήσω από αυτούς που δεν γνωρίζω, θα πιαστώ από αυτούς που γνωρίζω για να πούνε μια κουβέντα. Αυτά που είπαμε εμείς εδώ με τα κείμενα και το προσκριτήριο νομίζω ότι είναι αρκετά. Πρέπει οριζοντίως να μιλάμε και οριζοντίως να ακουγόμαστε. Περιμένω από εσάς τώρα. Εμένα ο ρόλος μου είναι αυτός. Δηλαδή πρέπει να προβοκάρω και κάποιον, την Ήριδα, την Εύη. Θα ξεκινήσω με την Ήριδα και μετά την Εύη. Η Ήρης Λικουριώτη είναι φίλη, όχι πάρα πολύ φίλη. Γνωριστήκαμε σε κάποιες παρόμοιες εκδηλώσεις, αλλά είναι πώς να το πω, μια διανοούμενη η οποία είναι πολύ μαχητική και πολύ αιχμηρή. Δεν μασάει τα λόγια της. Είναι αρχιτεκτονική είναι η καταγωγή της, αλλά το εύρος του λόγου της ξεπερνάει κατά πολύ και την γεωγραφία και την αρχιτεκτονική. Πώς μας είδες, δεν πειράζει τώρα. Μας έχει πηδήσει ο υβριδισμός και το διαδίκτυο μας έχουν... Ναι, παιδιά, ξεχάστε. Είπε τρομερές υπερβολές. Ναι, όχι. Μοιράζομαι το άγχος, διότι ήρθα και εγώ να ακούσω. Δηλαδή, είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ, γιατί αυτό το τεράστιο διέξοδο που ζούμε εδώ και πάρα πολύ καιρό, μας έχει φέρει σε ένα σημείο που, όπως είπες, μη περαιτέρω. Δεν ήθελα να πω κάτι. Το μόνο που έτσι εμένα με απασχολεί ιδιαίτερα, και ίσως αυτό να φέρει τον Νίκος, είναι η μεγάλη χωρική αδικία, η οποία είναι στη βάση και των μεγάλων αλλαγών της ζωής μας. Δηλαδή το γεγονός ότι έχουμε γίνει όλοι πολύ φτωχοί και θα γίνουμε ακόμα πολύ φτωχότεροι. Ένα πράγμα το οποίο ήθελα μόνο να πω και είναι γεωπολιτικής τάξης, έχει να κάνει με τη γειτονιά μας στα Βαλκάνια. Και ένα έτσι πολύ... νομίζω ότι πρέπει να δώσουμε πολύ μεγάλη βάση στη γειτονιά μας, στη Βαλκανική Χερσόνησο. Διότι αυτό που συμβαίνει στην Ελλάδα έχει έρθει στην Ελλάδα, αλλά έχει δοκιμαστεί ήδη στα Βαλκάνια. Και νομίζω ότι η πολύ μεγάλη αλλαγή είναι ότι η Βαλκανική μετασχηματίζεται στην πίσω αυλή του ευρωπαϊκού καπιταλισμού. Δηλαδή η Ελλάδα αποτελεί για ακόμα μία φορά και με διαφορετικό τρόπο το πεδίο το οποίο εξορίσεται ύλη, άνθρωποι, εργασία και γνώση. Και από αυτή την άποψη θα πρέπει να καταλάβουμε και αυτή τη μεγάλη μεταβολή. Δεν είναι τυχαίο ότι νομοθετείται εδώ και γίνεται έτσι παγκοσμίως γνωστό το 13ωρο, ενώ σε άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης νομοθετείται ή εφαρμόζεται πειραματικά το 4ήμερο.
Αυτό σημαίνει μια μεγάλη δομική αλλαγή και στα πλαίσια του ευρωπαϊκού καπιταλισμού. Το δεύτερο που έτσι θα μπορούσα να πω έχει να κάνει με το σχεδιασμό του χώρου επί τη βάση αυτή. Το γεγονός δηλαδή ότι έχουμε μια πολύ μεγάλη μεταφορά ιδιοκτησίας ξανά σε λίγα χέρια, ενώ μεγάλα έτσι, κινήματα κοινωνικά κατάφεραν πριν από πάρα πολλά χρόνια να υπάρξει μια μεγαλύτερη δικαιοσύνη στον τρόπο που οι πόροι της γης αναλογούν στους ανθρώπους που τη δουλεύουν. Αυτό λοιπόν θα πρέπει με κάποιο τρόπο να τεθεί, κατά τη γνώμη μου, στην καρδιά οποιασδήποτε πολιτικής. Το γεγονός δηλαδή ότι δεν μπορεί να επιτρέπεται η μεγάλη ιδιοκτησία στη γη. Δεν μπορεί να επιτρέπεται η μεγάλη ιδιοκτησία. Οποιαδήποτε συζήτηση αφορά λογικά επιχειρήματα όπως ακούστηκαν και το τονίζω λιγάκι εδώ περί της εκτός σχεδίου δόμησης, ξέρετε και όλα αυτά, μέσα στο πλαίσιο των σημερινών μετασχηματισμών θα καταλήξει σε μια πάρα πολύ μεγάλη μεταφορά της γης σε πολύ φτηνή τιμή, σε πολύ λίγα χέρια. Αν δεν ρυθμιστεί αυτό δηλαδή, το ότι απαγορεύεται η μεγάλη ιδιοκτησία των βασικών πόρων και επιπλέον προστατεύεται απόλυτα αυτό που λέμε τα κοινόχρηστα αγαθά, αυτό που λέμε κοινόχρηστα αγαθά ή η δημόσια περιουσία, θα πρέπει κατά τη γνώμη μου να τεθεί επιτάπητος η κατάργηση του ταϊπέδου του υπερταμείου και όλων αυτών των αδιανόητων θεσμών που έχουν δημιουργηθεί και οι οποίοι κανονικά δεν μπορούν να καταργηθούν με βάση την νομοθεσία η οποία έχει εφαρμοστεί, θα χρειαστεί για αυτά πολύ μεγάλη κοινωνική κινητοποίηση. Το τελευταίο έτσι που θα έβαζα κάπως στο τραπέζι και το είπατε εσείς, είναι ότι νομίζω ότι το νούμερο ένα πράγμα για την Ελλάδα είναι η προσπάθεια να φτιάξουμε ένα δευτερογενή τομέα φιλικό στο περιβάλλον. Και αυτό θα πρέπει να είναι στην καρδιά της πανεπιστημιακής έρευνας και των προγραμμάτων έρευνας, το οποίο δεν είναι καθόλου εύκολο, αλλά δεν μπορούμε να σκεφτούμε τίποτε άλλο για να ενισχύσουμε αυτό που είναι έτσι, μια χώρα που έχει ένα είδος κυριαρχίας επί των πόρων της, της γνώσης της και των χεριών που εργάζονται. Αυτά. Η Ήρης μας θύμισε μεταξύ άλλων, εκτός από αυτή την περίφημη παραγωγική αναδιάρθρωση για την οποία μιλάμε τα τελευταία περίπου 15 με 20 χρόνια τουλάχιστον, αυτό το οποίο μας το έχει τιτλοφορήσει υπέροχα ο αγαπημένος Κωστής Χατζημιχάλης. Η φαρπαγή της γης, η φαρπαγή των πόρων. Αυτό είναι συνδεδεμένο με τη διαρκή φτωχοποίηση και την κοινωνική αποσάφρωση. Μετά τη γεωγραφία, την πολιτική γεωγραφία που μας είπε δυο σκέψεις της Ήριδα, ξέρει και άλλα, αλλά δεν μας τα είπε όλα. Θα παρακαλούσα την Εύη Βουλγαράκη, παλαιά φίλη, παλαιά σύντροφο, θεολόγος είναι, καθηγήτρια στη θεολογική σχολή και έχει να μας πει δυο λόγια δικά της. Δεν είμαι καθηγήτρια, αλίμονο. Είμαι μία παραφωνία στη θεολογική σχολή. Είμαι Εύη. Δεν το περίμενα αυτό, ξαφνιάστηκα πάρα πολύ. Βέβαια γνωριζόμαστε με τον Νίκο πάρα πολλά χρόνια. Διαβάζει αυτά τα τρελά που γράφω στο Facebook κάθε 2-3 μέρες για την κατάστασή μας, για τα παιδιά μας που είναι στη γενιά σας, για τα θέματα της έρευνας που αντιμετωπίζονται, ας πούμε, επιπόλαια και κατασταλτικά. Έχουμε γεμίσει μηνύσεις και αγωγές από τον πρίτανη του Πολυτεχνείου, ας πούμε. Είναι και ο γιος μου ανάμεσα σε αυτούς. Αλλά το βλέπω και στη σχολή μου, τα πολλά επίπεδα πώς διαχειριζόμαστε και το βλέπω και στις απελπισμένες αιτήσεις που κάνουμε για μία έρευνα που για μας έχει νόημα, αλλά πρέπει κάπως πρώτον να τη μεταμφιέσουμε ώστε να ταιριάσει μια ευρωπαϊκή γλώσσα και δεύτερον, αν δεν κινηθούμε με περίεργους τρόπους, δεν πρόκειται ποτέ να πάρουμε κονδύλι. Αυτό ως προς την έρευνα. Ως προς τον πόλεμο, η Ευρώπη δεν έχει παρά
να διαλέξει μεταξύ δύο δρόμων. Ο ένας είναι αυτός που προάγει η ευρωπαϊκή δοτή ηγεσία, η μανδαρίνη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί πουθενά δεν αποδίδουν λόγο μέσα από τόσα φίλτρα που εκλέγονται και προάγουν σαφώς όχι μόνο τον πόλεμο, όχι μόνο την κατασκευή εχθρών, αλλά και μια πολεμική οικονομία. Που σημαίνει, όπως θαυμάσια τα είπατε, ότι θα εξάγουμε κακό και δυστυχία, ώστε να δημιουργήσουμε αγορά να απορροφούνται αυτά τα πράγματα. Και ότι όλος ο μόχθος μας, όλοι οι φόροι μας θα πηγαίνουν για να χρηματοδοτούν αυτού του είδους την οικονομία και τα παιδιά μας δεν πρόκειται να έχουν ένα μέλλον παρά ένα μέλλον επανάληψης μιας φοβερής τραγωδίας. Και αυτό πρέπει να απαντηθεί και σε εθνικό επίπεδο, δηλαδή να αρχίσουμε να καταλαβαίνουμε τι γίνεται και σε διεθνές επίπεδο. Και όχι μόνο των δομών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά πραγματικά διεθνιστικά. Στο πλαίσιο αυτό πρέπει να δημιουργήσουμε δίκτυα. Έψαχνα την ελληνική λέξη και καταντήσαμε. Μεταξύ ανθρώπων και λαών κάναμε μία προσπάθεια να δημιουργήσουμε ένα δίκτυο στα Βαλκάνια, γιατί καταλαβαίνω ότι η περιοχή θα μυρίσει μπαρούτι σε λίγο. Δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά σαν απλοί άνθρωποι, αλλά να δημιουργήσουμε κάποιες ανθρώπινες σχέσεις, κάποιες φιλίες, κάποια κανάλια επικοινωνίας και έτσι ένας μικρός σύλλογος που έχουμε, Μνήμη και Πρωτοπορία, έκανε ένα πρώτο διαβαλκανικό συνέδριο λογοτεχνίας και εκδώσαμε και ένα βαλκανικό, ανθολόγιο Βαλκάνια. Αυτό, παρότι είναι λίγο έξω από τα χωράφια μου, θα ήθελα να το συνεχίσουμε όσο μπορούμε, να τολμήσουμε να μιλήσουμε ιδεολογικά με όρους και πιο καθαρά μαρξιστικούς, που συνέχεια μας λένε ότι είναι παλαιομοδίτικοι. Γιατί είναι παλαιομοδίτικοι? Τελείωσε ο ιμπεριαλισμός? Τελείωσαν οι ανισότητες? Δεν ξέρω. Πρέπει να αποκαταστήσουμε τις λέξεις, γιατί το newspeak που επιβάλλεται μας έχει πραγματικά αποδιαρθρώσει το μυαλό. Και ομολογώ ότι συγκινήθηκα ιδιαίτερα με την τοποθέτηση της προλαλήσας σας, της Σύριδας, γιατί πολλές φορές νόμιζα ότι είμαι μόνη, πραγματικά μόνη, όταν θέτω θέματα ιδιοκτησίας και γεωκτησίας. Πιστεύω ότι 200 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση, όσο πανηγυρικά με αλλοιωμένες ελληνικές σημαίες, έτσι για να είναι λίγο πιο funky, κάναμε αυτές τις γιορτές, όλα τα αποτελέσματα σε σχέση με τον αναδασμό και την ιδιοκτησία της γης έχουν πάει περίπατο. Με αλλεπάλληλα κτηματολόγια, δασολόγια, έμφυα, και στο δασολόγιο γίνεται το εξής. Έχεις ένα σπάρτο μέσα σε ένα χωράφι που έχει ο παππούς σου, που εσύ δεν το καλλιεργείς, σου το βγάζουν δασικό. Να το κόψεις, σου το απαγορεύουν. Μπορείς να κάνεις ένσταση πληρώνοντας για κάθε σπάρτο και για κάθε επιμέρους δέντρο χωριστό παράβολο. Και έτσι έχουμε κάνει, γιατί είχαμε κάτι κτηματάκια στην περιοχή της Βιωτίας. Δεν ήταν και στα Γιάννενα να τα εγκαταλείψουμε. Οι περισσότεροι τα έχουν εγκαταλείψει. Δεν αντέχει μια οικογένεια να πληρώσει όσα απαιτούνται για να τα κρατήσει. Δεν έχουμε ακούσει τίποτα. Να μιλήσουμε για την καταπάτηση των βουνών, που έχει πλήρως αλλοιωθεί το τοπίο, με τις ανεμογεννήτριες που μας πλασάρεται και ως οικολογική πολιτική. Δηλαδή, σε όλα τα επίπεδα, τα μεσαία και κυρίως τα πολύ πολύ μεγάλα, υπάρχει σοβαρό πρόβλημα και γινόμαστε ήλωτες στον τόπο μας. Έτσι. Είναι θέματα που πρέπει να τα δούμε, νομίζω, πάρα πολύ σοβαρά και πρέπει να ξεκινήσουμε να συναντιόμαστε. Από αυτό βγαίνουν πράγματα. Από την αληθινή ανθρώπινη συνάντηση. Λοιπόν, τώρα με εθελοντές, δεν θα αγκαρέψω κανέναν. Αλλά αυτό για τη γη, το οποίο το έθεσε η Ήρης, το επανέλαβε η Εύη, θυμάμαι μια κουβέντα του αγαπητού και σεβαστότατου ιστορικού του Χρήστη του Χατζιωσήφ. Πριν από 2-3 χρόνια ήμασταν κάπου και στο πεδίο του Άρεος και Μάκη, που είπε ένας λαός, μια χώρα που πουλάει τη γη του, διότι όλο αυτό που ζούμε είναι μια φούσκα real estate, με funds και πλυντήρια χρήματος, τα οποία αγοράζουν από πολύτιμα γεωτεμάχια στις Κυκλάδες
ως τεράστιες εκτάσεις για να εγκαταστήσουν φωτοβολταϊκά. Μια χώρα που πουλάει τη γη της, τι μέλλον να έχει. Και μια χώρα που έχει εξάγει ήδη 600-700.000 ανθρώπους και δεν είναι μόνο brain drain, είναι drain. Ο Άρης, όχι, εσύ μετά. Είσαι έτοιμο γέροντας. Ο Φώτης να τελειώσει. Μου δώσαν νερό μετά, σαν μου κομπλέ. Ζωηράκι όπως ο κάτω. Εντάξει, δεν θα τελειώσω ακριβώς την τοποθέτηση. Νερό με λίγο από ό,τι φαίνεται. Θέλω από αυτά που μας σχεδιάσει στο κεφάλι μου που δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή να πω. Συγγνώμη, Άρη, συγγνώμη. Από αυτά που μας σχεδιάσει λοιπόν στο κεφάλι μου να πω και έχουν ψιλοχαθεί αυτή τη στιγμή. Το βασικότερο πρόβλημα που έχουμε οι άνθρωποι της γενιάς μας, δεν βρίσκουμε σπίτι. Πολύ ακριβά νοίκια, θα μην μιλήσω για αγορά. Και ενώ οι περισσότεροι των γονιών μας, στην ηλικία μας, είτε παίρναν δάνεια για αγοράζαν σπίτια, είτε απλά παίρναν σπίτια, εμείς μάλλον θα πάρουμε δάνεια για να νοικιάσουμε σπίτι, από ό,τι φαίνεται. Και όσο και να μιλάμε για οικοδομικούς συνεταιρισμούς, για οικιστικούς συνεταιρισμούς, για εργατικές κατοικίες, για κοινωνικές κατοικίες, για μένα όλη η συζήτηση εντοπίζεται και πρέπει να συγκεκριμενοποιηθεί στην περιφερειακή ανάπτυξη. Δεν ξέρω αν οδηγάτε το πρωί να πάτε στη δουλειά. Μια αίσθηση που έχω, ειδικά φέτος από Σεπτέμβρη και μετά, είναι ότι δεν χωράμε ρε παιδιά στην πόλη. Δεν χωράμε. Και κάθε χρόνο προστίθονται 120.000 οχήματα στο σύστημα, στην Αττική. Όχι γράφονται οι 120.000 καινούργια, προστίθονται 120.000 καινούργια. Αλλά ναι, για μένα ένα από τα βασικά στοιχεία που πρέπει να συζητάμε σε ένα παραγωγικό μοντέλο αναπτυξιακό σωστό είναι η περιφερειακή ανάπτυξη. Δεν μπορούμε να μαζευτούμε όλοι στην Αθήνα, δεν μπορεί να είναι όλες οι δουλειές στην Αθήνα, δεν μπορεί να είναι όλα τα σπίτια στην Αθήνα. Και για μένα πάλι, και κλείνω λίγο πολύ με αυτό, από αυτά που ήθελα να πω, δεν μπορούμε να μιλάμε για σωστή περιφερειακή ανάπτυξη, για δίκαιη περιφερειακή ανάπτυξη, αν δεν μιλάμε για κρατικοποιημένα και δωρεάν μέσα μαζικής μεταφοράς. Τρένα, πλοία, που είναι από τους βασικούς. Εγώ το πρώτο μου πτυχίο είναι ναυτιλία και είναι από τους βασικούς μου τσακωμούς από το πτυχιακό. Πολύ μεγάλη κουβέντα. Εθνικό οδικό δίκτυο, τρένα, αεροπλάνα, πλοία, μεταφορά γενικότερα. Δεν μπορεί να υπάρξει επαρχία και δεν μπορεί να αναπτυχθεί η επαρχία αν δεν μπορούμε να εξασφαλίσουμε τη μεταφορά. Ειδικά σε μια χώρα πολυνησιωτική όπως είναι η Ελλάδα. Τέλος, να κλείσω μια σκέψη που έχω τις τελευταίες μέρες. Κάπου άκουγα στο ραδιόφωνο. Η γενιά των γονιών μας έζησε και μεγάλωσε με μια σχεδόν βεβαιότητα, δεδομένου ότι οι παππούδες μας περισσότεροι ζήσαν δεύτερο παγκόσμιο, εμφύλιο, Χούντα κτλ., ότι θα ζήσουν καλύτερα από τους γονείς τους. Εμείς μεγαλώνουμε μια βεβαιότητα ότι δεν θα ζήσουμε καλύτερα από τους γονείς μας. Αυτά. Λοιπόν, εμένα τι να με δείτε, θα δείτε αυτό που θα μιλήσει. Τώρα, ένα λεπτό, να φέρω τον ομιλητή. Έλα μπροστά. Γεια σας. Ονομάζομαι Κώστας Φωτάκης και είχα μετάσχει σε αυτό το εγχείρημα από την πολύ αρχή, οπότε και στο κείμενο και σε άλλα είχα συμμετοχή. Αυτό είναι το πρώτο που θέλω να δηλώσω. Το δεύτερο είναι ότι δεν θα μιλήσω σήμερα για την έρευνα, παρόλο που αισθάνομαι υπόλογος για από αυτά που είπε ο φίλος και ο σύντροφος. Δεν ξέρω, υπάρχουν κάποιες διαφοροποιήσεις στην πολιτική. Λοιπόν, θα ήθελα όμως να αναφερθώ σε δύο σημεία. Ένα που έχει να κάνει, και πολύ σύντομα, ένα που έχει να κάνει με το παραγωγικό μοντέλο, και το παραγωγικό μοντέλο το οποίο βιώνουμε σήμερα είναι, ακούστηκαν πολλά πράγματα, είναι ένα μοντέλο βασισμένο σε αυτό που λέγεται φθηνή ανάπτυξη. Είναι εδώ, υπάρχουν οικονομολόγοι που μπορούν να πούν πολλά περισσότερα γι' αυτό. Ένα μοντέλο με άλλα λόγια που βασίζεται στις φθηνές υπηρεσίες, στον τουρισμό, στο real estate, εκποίηση γης και γενικότερα στην παραγωγή προϊόντων πολύ χαμηλής προσθέμενης αξίας. Την άλλη, το αντίθετο δεν είναι ένα μοντέλο ακριβής ανάπτυξης, ένα μοντέλο που, τουλάχιστον αυτό που πρεσβεύω και πιστεύω,
και άλλοι μαζί, όπου η γνώση παίζει ένα κεντρικό ρόλο. Η ένταση γνώσης. Και νομίζω σε αυτό αναφέρθηκες κάπως εμέσως. Τώρα, το μοντέλο το οποίο βιώνουμε σήμερα το βλέπουμε και την απόρριά του τη βιώνουμε τώρα, αυτή την εποχή, με το τι συμβαίνει με τις αγροτικές κινητοποιήσεις, που δεν θα πρέπει να το ξεχνάμε. Να μην σας πω νούμερα, αλλά κάποτε η γεωργία ήταν πάνω από το 25% του εθνικού προϊόντος, σήμερα έχει πέσει γύρω στο 4%, και με αυτά που γίνονται και την προσπάθεια που γίνεται για την επέλαση των ξένων καρτέλ, δεν ξέρω πού θα φτάσει. Και είναι τραγικό για μια χώρα όπως λέχτηκε, που ξεπουλάει, όπως είπε ο Χρήστος, ο Χατζιωσήφ, που ξεπουλάει τη γη της για να επιβιώσει, αλλά όχι μόνο αυτό, που δεν έχει και διατροφική επάρκεια. Και δυστυχώς προς τα εκεί τίνουμε. Τώρα, σε αυτό, γιατί θα πρέπει να κάνουμε και κάποιες προτάσεις, να βλέπουμε τι γίνεται γύρω μας και με τη σκέψη μας να δούμε πώς μπορούμε να βγούμε από όλα αυτά πέρα από τις διαπιστώσεις. Σε αυτό υπάρχει και κάτι άλλο. Γιατί σήμερα ζούμε έχουμε παντού οικονομίες που συνεχώς και μονομερώς μεγενθύνονται. Αυτός είναι ο σκοπός. Άσχετα από την ευδαιμονία της κοινωνίας. Πιστεύω ότι αυτό που πρέπει να επιδιώξουμε είναι οικονομίες όπου ουσιαστικά υπάρχει ευδαιμονία άσχετα από την ανάπτυξη, τη συνεχή τους μεγέθυνση. Και έρχομαι σε αυτή την ιδέα της όπως το λένε πολλοί, ανάπτυξης. Μια ιδέα που υπάρχουν εδώ πέρα, είδα προηγουμένως και τον Γιώργο του Παπα-Νικολάου κάπου εκεί στο βάθος, είναι εκεί, ναι. Και ο Δημήτρης ο Στεργίου και άλλοι μέσα στο ακροατήριο που μπορούν να πούνε δύο λόγια γι' αυτό, που θα πρέπει να το εξετάσουμε πολύ σοβαρά. Να δούμε αν αυτό είναι ένα μοντέλο που μπορεί να ισχύσει σε μία χώρα μόνο, αν θέλει έτσι πιο πολύ ένα διεθνή χαρακτήρα, όλα αυτά. Αλλά αυτό νομίζω είναι κάτι πολύ σημαντικό. Να δούμε σε διαφορετικά